εμφανιζόμενοι ως διπλή ανάδοχος, δεν αποκλείει κανείς το γεγονός αύριο μεθαύριο, τα δικαιώματα όλα αυτά να απολυθούν σε ένα μεγαλύτερο στρατηγικό επενδυτή, μιας και η ενεργειακή γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχει το 67% του μετοχού κεφαλαίου, και με τον νέο τρόπο, με τη νέα επένδυση, να βρεθούν καβαλώρες στον δρόμο. Είναι πολύ πιθανό. Δεν το ευχόμαστε και δηλώνουμε ξεκάθαρα ότι και στην αυριανή ψηφοφορία στη Βουλή, την οποία θα ηγηθεί η Ραχήλ Μακρύος, ειδική αγορήτρια, παρουσία όλης της κοινοβουλευτικής ομάδας και του Πρόεδρου Πανουκαμένου και του κοινοβουλευτικού μας εκπροσώπου φυσικά, θα ακουστεί ξεκάθαρα η αμέρεστη συμπαράσταση στη συγκεκριμένη προσπάθεια των εργαζομένων, μια προσπάθεια που εδώ και ένα χρόνο και οι ίδιοι γνωρίζουν ότι είναι τεράστια και ότι δεν είναι στα λόγια. Στην άλλη περίπτωση, βέβαια, να λαμβάνουν καβαλιώτικα χέρια την συνέχιση της καβαλιώτικης εταιρείας. Πολύ πιθανό. Δεν το γνωρίζω. Εγώ δεν μπορώ να σας μιλήσω γι' αυτό. Οι άνθρωποι έχουν και την τεχνογνωσία και την εμπειρία να αντιμετωπίσουν τέτοιες καταστάσεις. Καταστάσεις που και στο παρελθόν αντιμετωπίσανε μετά από τη φυγή κάποιων άλλων εταιριών. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να δώσουμε το business plan της εταιρείας της Καβαλάουι. Δεν είναι αυτή η δουλειά μας. Η δουλειά μας είναι να στηρίξουμε πολιτικά, έμπρακτα, κοινοβουλευτικά την προσπάθεια αυτή που κάνουν. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Για τα υπόλοιπα, σας παρακαλούσα πάρα πολύ να επιθείτε στους ίδιους, οι οποίοι είναι και οι άμεσα αρμόδιοι. Ωραία. Κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Στη συνέχεια ακολουθεί το απογευματινό δελτίο ειδήσεων με τη Μαρία Κυριακή. Εμείς είμαστε και πάλι κοντά σας αύριο, λίγα λεπτά μετά τις 3. Καλό απόγευμα. Χαίρετε.